Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, εκρήξη μέρος δεύτερο με τον Βαγγέλη το Φανίδη. Στο τέλος έριξε τη βόμβα, βρε Αντώνη, του πρώτου μέρους. Το πιο ενδιαφέρον νομίζω που, που έπρεπε ο κόσμος ήταν αυτά που αυτά έγιναν. Στο τέλος του πρώτου μέρους. Μα μου τη δίνει ρε παιδί μου. Έρχεται τώρα ο Τσίπρας. Μα ήταν είδηση αυτή, αποκλειστική, δεν την έχω ακούσει πουθενά. Ναι, και κάτι τώρα δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα λέει. Δεν ξέρεις τίποτα, άνθρωπε. Τα ίδια έκαναν. Συνθοποιός μου, ρε. Κάνουν και θα κάνουν μυστικές υπηρεσίες. Θεατρίνος είναι ο Τσίπρας, ναι. Είναι αυτό το πρόβλημα. Αλλά λέει παρακολουθούσε τον Ανδρουλάκη. Τι λέει, εδώ παρακολουθούσε τον υπουργό σου παρακολουθούσε. Και το ήξερες. Και δεν είπες μη. Τι να πει. Δεν θυμάστε τότε με το μάτι το θέατρο του Τσίπρα. Και το δεν το παγώ, Βαγγέλη. Αυτό σου λέω είναι θεατρίνος. Είπε ο πρώην διοικητής. Ναι, μα αυτό σου λέω έριξε βόμβα γιατί έδωσε και ονόματα. Δεν λέει ο άλλος. Στον αέρα κάποια πράγματα. Αλέξη, γιατί με παρακολουθούσε. Ήθελα που είναι στη νησιά. Άλλο αυτό. Τι είναι τούτα εδώ τα πράγματα, ρε παιδί. Δηλαδή, κάνει του σταυρό και λε, ξυπνά το πρωί και λε, θα ζήσω μέχρι το βράδυ με αυτά που ακούω και βλέπω εδώ μέσα. Είναι τρέλα δηλαδή. Αλλά εμεί τα λέμε. Και εσεί διαλέξτε και κάντε ό,τι θέλετε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη λοιπόν. Ο Πρωθυπουργό μίλησε για πάρα πολλά πράγματα. Μίλησε και για τι υποκλοπέ. Είπε ότι εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ναι. Ψεύτη. Εγώ δεν ήξερα τίποτα. Ο Πινόκιο δεν ξέρει τίποτα. Μα τώρα γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι. Νόμιμη και τεκμηριωμένη παρακολούθηση. Ναι. Όλα και όλα. Και νόμιμη και τεκμηριωμένη επισύνδεση. Άμα είναι τεκμηριωμένη, άρα ήξερε. Για δεν λε. Γιατί πράγμα τον παρακολούθησε. Έκανε τίποτα. Μήπω για την εθνική ασφάλεια λε. Τι είναι. Τρομοκρατία. Κατασκοπία. Τι έκανε ο άνθρωπος αυτός. Τι είναι αρχηγός κόμματος. Πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Τι θα ψηφίσει. Ένα κόμμα που ο αρχηγός του και παρακολουθεί το για θέματα εθνικής ασφαλείας. Δηλαδή πάει από το κεφάλι ένα σύννεφο. Ποιο να του λέει δεν ξέρω τι είσαι εσύ ερωτηματικά πολλά. Δεν κατάλαβα καλά. Μάλλον παίζετε λάθος παιχνίδια παιδιά. Όταν θα έχουμε και τον κύριο Χατζησαρά θα μου πείτε. Λοιπόν, τον έχουμε. Ναι. Α, τον έχουμε. Πάμε. Γιάννης Χατζησαλάτας. Εδώ είμαστε. Γιάννη μου, πόσο καιρό έχω να τα πούμε. Καλησπέρα, Αντώνη. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα στους τηλεθεατές. Οικονομικός σύμβουλος, ένας άνθρωπος τον οποίον χρόνια τον εμπιστεύομαι. Το οικονομικό μυαλό. Χρόνια τον εμπιστεύομαι. Ήτανε πολλά χρόνια στην εφορία. Ήταν ένας άνθρωπος άμεπτος. Ο εκπρόσωπος των εφοριακών. Καθαρά χέρια. Έφυγε χωρίς να έχει προβλήματα τεράστια που πολλοί έχουν περάσει από αυτές τις θέσεις και έχουν πολλά προβλήματα και λέει αυτά τα οποία διαβάζει, βλέπει και καταλαβαίνει. Στην, Γιάννη, είχαμε στην έκθεση τον Πρωθυπουργό. Είπε πολλά ο Πρωθυπουργός, μεταξύ των οποίων είπε και τα μέτρα. Έχουμε ορισμένες κάρτες και θέλω να καταλάβει ο κόσμος τι ακριβώς θα δώσει. Είπε 5,5 δισεκατομμύρια παιδιά θα σας μοιράσω. Δεν μας είπε που θα τα βρει. Μπορεί να μας πεις εσύ, άμα ξέρεις που θα τα βρει. Δεν παράγουμε τίποτα. Αλλά είναι υποθέσεις που θα τα βρει. Γιατί... Αλλά εκτός από 5,5 δισεκατομμύρια, Γιάννη, με έναν προϋπολογισμό, ο οποίος θα κατατεθεί τώρα αυτές τις μέρες και θα είναι συμπληρωματικός του 22, 2,9 δις. Και βέβαια, είπε ότι κάθε μήνα αυτά τα λεφτά είναι εκτός από τα λεφτά τα οποία χρηματοδοτεί την ενέργεια για να μπορούμε να ζήσουμε. Κάθε μήνα περίπου 1,8, 1,9, 2 δις, δεν ξέρω πόσα λεφτά χρειάζονται κάθε μήνα, Γιάννη. Για πες μας έτσι το γενικό που αποκόμισες εσύ σαν ένας οικονομολόγος, ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να καταλάβει τι θα συμβεί από εδώ και πέρα, τι είπε ο Πρωθυπουργός, τι θα δώσει δηλαδή. Πρώτα απ' όλα, Αντώνη, μας ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Εμένα η καλύτερη τιμή και τα καλύτερα λόγια που έχεις πει είναι ο προσδιορισμός ότι είμαι φίλος σου. Αυτό για μένα αποτελεί τιμή. Είμαστε φίλοι και θα παραμείνουμε. Είναι διαχρονική αυτή η φιλία. Όσον αφορά την έκθεση, είχαν δημιουργηθεί προσδοκίες. Θυμάσαι, Γιάννη, που όταν κάναμε τις εκπομπές του ΑΡΤ, λέγαμε τότε για το ΤΑΙΠΕΔ, Πιτσιόλα κτλ. Βέβαια. Τον παρακολουθούσε η ΑΕΠ. Ναι. Γιατί πήγα πολύ στη νησιά. Το ήξερε και ο Τσίπρας. Και τον έκανε υφυπουργό μετά. Το αναβάθμισε. Άρα δεν με παρακολουθούν και εμένα. Πας και παραβαθμιστώ λίγο, ρε παιδί μου, να πω. Αντί να τον επιβράβευσε κιόλας. Αλλά βλέπει και την επόμενη μέρα να είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ήδη μας προετοιμάζει και η Ευρώπη για ένα πολύ δύσκολο χειμώνα. Η απορία η μεγάλη για μένα είναι, Αντώνη και Βαγγέλη, γιατί έχουμε φτάσει ως εδώ.
Για ποιον λόγο όλοι οι λαοί, όλοι οι ηγέτες, όλοι οι πολίτες περνάνε δυσκολότερες ημέρες από ό,τι πριν ξεκινήσει αυτή η κρίση, ενώ είναι τα πράγματα που μπορούσαν να κάλυψαν να είχαν μπει σε μια διαδικασία, όπως παράγεται οποιοδήποτε προϊόν, έτσι να παραγόταν και το ρεύμα. Όλες οι πηγές που φτιάχνουν ρεύμα, παράγουν ρεύμα, να μπουν σε ένα κοινό καζάνι, αν μου επιτραπεί η έκφραση, να βγει μια μεσοσταθμική τιμή και αυτή η τιμή να μην έχει καμία σχέση με το φυσικό αέριο, τη ρήτρα την οποία έχουν επιβάλει ορισμένοι και έχουν δυστυχήσει όλοι οι λαοί. Αυτά Γιάννη, τα οποία περιμέναμε. Για τη ρήτρα αναπροσαρμογής, τα έχουμε πει και για το χρηματιστήριο ενέργειας, δεν είναι τωρινά, εμείς πρέπει να είμαστε έντιμοι σε όλα. Έτσι η ρήτρα ήταν από το 2012, το χρηματιστήριο έγινε επί ΣΥΡΙΖΑ. Που μας έλεγε ο Σταθάκης, θυμάσαι τότε, ότι έλεγε ότι θα είναι πιο φθηνό το ρεύμα με το χρηματιστήριο, αν είναι δυνατόν τώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει το πέρασαν. Δαιμονοποιήσαμε ένα υγιές κομμάτι της οικονομίας που λέγεται χρηματιστήριο. Στη Θεσσαλονίκη περιμέναμε όλοι, γιατί είναι και προεκλογική ήταν η Θεσσαλονίκη φέτος η έκθεση, να ακούσουμε τη μεγάλη είδηση. Να θυμίσω ότι πέρυσι, χωρίς να περιμένει κανείς, ακούσαμε τις 800.000 αφορολόγητο για τις γονικές παροχές και ακούσαμε και την επιστροφή της επιστρεπτέας προκαταβολής που έφτανε στο ποσό του 25%. Καλές ειδήσεις, μεγάλες ειδήσεις, χωρίς να έχει πλέον διαρρεύσει. Κάτι αντίστοιχο περιμέναμε και τώρα που δεν το ακούσαμε δυστυχώς, όπως δεν ακούσαμε τίποτα για τη φορολογία. Και αυτό που έχει σημασία, τονίσαμε και στην αρχή ότι κάθε ευρώ που δίνεται είναι ιερό, ειδικά αυτή τη στιγμή. Αλλά ο κόσμος πρέπει να ξέρει τι παγίδες κρύβουν ορισμένα μέτρα τα οποία έχει εξαγγείλει πλέον ο Πρωθυπουργός και ποιοι πλέον δεν θα πάρουν χρήματα παρόλες τις εξαγγελίες. Και το κάνουμε αυτό για να δημιουργήσουμε γκρίνια, απλά και μόνο γιατί ο κόσμος πρέπει να είναι ενημερωμένος και ίσως αυτοί οι οποίοι ασκούν διοίκηση κάποια στιγμή να καταλάβουν τα λάθη αυτά και να τα διορθώσουν. Ξεκινάμε με την αύξηση των συντάξεων. Μπράβο, μισθή συντάξεις και ασφαλιστικό, Γιάννη. Ακριβώς. Πάμε να δούμε και τις κάρτες, παιδιά, που έχουμε ετοιμάσει. Μας έχει στείλει ο κ. Κατσαλάτσας και τον ευχαριστούμε πολύ. Πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν. Εδώ ξέρουμε ότι το ύψος της αύξησης της σύνταξης θα είναι το μισό του αρθρίσματος του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, του ΑΕΒ δηλαδή που συζητάμε, συν τον διαμάρτυρο, συν τον πληθωρισμό. Αυτό το σύνολο, το άθροισμα δια 2 θα είναι η αύξηση συντάξης. Υπολογίζεται περίπου μεταξύ 6 και 8%. Μάλιστα. Ακούσαμε φυσικά ότι είναι καλό να υπάρχει μεγάλος πληθωρισμός για να βάλουμε μεγαλύτερη αύξηση συνταξιούχοι, αλλήμον να λέμε τέτοια πράγματα για να μας ακούει ο κόσμος. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί συνταξιούχοι πλέον δεν θα πάρουν χρήματα στην τσέπη τους, γιατί υπάρχει αυτή η στρέβλωση που λέγεται προσωπική διαφορά. Ναι. Ένα κουτάκι, όταν πλέον οι συντάξεις είχαν μπει σε μια διαδικασία. Για να δούμε λίγο τον κύριο Χατζησαλάτα, παρακαλώ, γιατί είναι ενδιαφέρον αυτό. Εδώ είναι το μεγάλο ζουμί. Λοιπόν, όταν είχαν πλέον επανακαθοριστεί οι συντάξεις, πολλοί συνταξιούχοι που τους κόπηκε η σύνταξη, τους κόπηκε το εκάστος χαμηλόμεσος κτλ. Να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι φαίνονταν ότι χρωστούσαν χρήματα στο δημόσιο σε ένα κουτάκι, το οποίο ήταν κρυφό στο λογαριασμό, δεν φαινόταν πουθενά, και οποιαδήποτε αύξηση σύνταξης θα μηδενιζόταν βάσει προσωπικής διαφοράς. Έτσι λοιπόν, όποιος συνταξιούχος έχει προσωπική διαφορά, θα έχει δύο πράγματα. Εάν η αύξηση υπερβαίνει την προσωπική διαφορά, δεν θα πάρει όλη την αύξηση, θα πάρει μόνο τη διαφορά. Αν η προσωπική διαφορά είναι μικρότερη από την αύξηση, δεν θα πάρει απολύτως τίποτε, απλά θα μικρύνει λογιστικά η προσωπική του διαφορά. Έτσι. Και είναι κάτι το οποίο ο κόσμος το περίμενε πάρα πολλά χρόνια τις αυξήσεις. Είναι πολύ άσχημο να παίζουμε με τέτοια πράγματα βάζοντας τα πάντα στην προσωπική διαφορά. Η προσωπική διαφορά πρέπει να πούμε, χθες. Να θυμίσουμε Γιάννη στον κόσμο, ότι βγήκε επί κυρίου Κατρούγκαλου. Κατρούγκαλου. Άλλος αυτός. Άλλος αυτός. Ο Χασάπης. Εδώ μιλάμε για Χασάπηδες, δεν μιλάμε τώρα για. Πάει αυτό. Ακούσαμε επίσης ότι θα υπάρχει μια αναμόρφωση του μισθολόγιου του δημόσιου τομέα. Περίμενε, πρωτού πάμε για τους συνταξιούχους. Ακούσαμε τίποτα, Γιάννη, γιατί το είχε πει η Νέα Δημοκρατία πριν το 19, ήταν προεκλογική δέσμευση, για κάτι για ΕΚΑΣ. Όχι, τίποτα. Τίποτα. Ούτε για ΕΚΑΣ, ούτε για τα αναδρομικά από την απόφαση δικαστική που θα ήταν η μητέρα όλων των αποφάσεων. Άρα εκεί, λοιπόν, που, οι συνταξιούχοι, Γιάννη. Έλεγαν στον συνταξιούχο, μην κάνεις προσφυγή, όταν βγει η απόφαση θα είναι για όλους. Βγήκε η απόφαση, τελικά κερδισμένοι είναι μόνο αυτοί οι οποίοι είχαν κάνει προσφυγή και δεν μπορώ να καταλάβω πώς είναι δυνατόν σε μια διαδικασία δικαστική να βγαίνει μια δικαστική απόφαση και να λέει ότι ο συνταξιούχος έχει δίκιο και το κράτος στην ουσία πρέπει να επιστρέψει χρήματα. Και να μην δικαιώνονται όλοι σε μια παρανομία στην ουσία και να περιμένουν πλέον τη διαδικασία, όπως είναι η πολιτεία τους για διαβεβαιώσει να μην κάνουν αιτήσεις, αυτή να είναι εκτός συμφώνα. Αυτό σταματάει η λογική εδώ. Σταματάει η λογική. Κάπως διαφορετικά. Σταματάει η λογική, Γιάννη μου, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ βρήκε και έκοψε το ΕΚΑΣ από αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι πέρανε 250, 300, 400 ευρώ και πέρανε κανένα 150, 200 και ζούσανε. Τα έκοψε. Είχε υποσχεθεί η Νέα Δημοκρατία ότι θα τα επαναφέρει. Αλλά το ξέχασε ο κ. Μητσοτάκης προφανώς
Τρία χρόνια το τώρα. Το πιο άσχημο, Αντώνη, είναι όταν ακούω πολιτικές συζητήσεις και να λένε, παραδείγματος χάρη, ναι, αλλά εμείς μειώσαμε λιγότερο από ό,τι εσείς. Να πω, όταν μειώνουμε κάτι που είναι ήδη μειωμένο, υιοθετούμε την προηγούμενη μείωση και βάλουμε και καινούργια εμείς. Δηλαδή, μην χάσουμε τουλάχιστον αυτό που λέμε αυτονόητα, γιατί πραγματικά θα τρελαθούμε και είναι πολύ δύσκολες εποχές. Μπράβο, Γιάννη. Και το δημόσιο, λοιπόν, που λέγαμε προηγουμένως όσον αφορά την αναδιοργάνωση του μισθολογικού, θα γίνει συζήτηση και θα ισχύει από το 2024. Δεν θα είναι για τον χρόνο. Προναγγέλνουμε ένα μέτρο δηλαδή που θα ισχύσει μετά από 1,5 χρόνο. Μάλιστα. Όσον αφορά την ενέργεια, φυσικά υπέρχονται και οι διαδικασίες εδώ να πούμε ότι μειώνεται 1% η κράτηση του περιμετρητικού ταμείου κτλ. Ή καταργεί τη φορά αλληλεγγύης για αυτούς που έχουν πάνω από 12.000 ευρώ εισόδημα. Συνταξιούχοι, φυσικά χαμηλοσυνταξιούχοι, 12.000 ευρώ εισόδημα δεν έχουν να δουν κάποια ελάχιστη πάνω σε αυτό. Για την ενέργεια. Πάμε, ναι. Πάμε την κάρτα της ενέργειας, παρακαλώ πολύ. Θα συνεχίσει η ενέργεια να επιδοτείται οριζόντια, αλλά θα υπάρχουν σκαμπανεβάσματα, θα υπάρχουν δηλαδή μπόνους και ποινές. Το μπόνους θα είναι για νοικοκυριά τα οποία θα έχουν μείωση της ενέργειας σε σχέση με πέρυσι και αυτά που δεν θα έχουν αύξηση σε σχέση με πέρυσι θα έχουν λιγότερη επιδότηση. Δηλαδή τι μας λέει, έχουν... να μην κάνουμε μπάνιο κάθε μέρα, να μην λουζόμαστε κάθε μέρα, να μην ανάβουμε το θερμοσύφωνο κάθε μέρα, να μην ανάβουμε το air condition να ζεσθενόμαστε και το χειμώνα. Τι μας λέει δηλαδή. Ακριβώς. Και εδώ υπάρχουν δύο ερωτήματα. Ερώτημα πρώτο, αυτά τα νοικοκυριά τα οποία δημιουργούνται τώρα. Κάποιος έφυξε το δικό του νοικοκυριό. Ή νοικοκυριά τα οποία αυξήθηκε ο πληθυσμός τους ή μειώθηκε ο πληθυσμός μέσα που μένει σε ένα σπίτι. Όπως επίσης και επιχειρήσεις που δημιουργήθηκαν τώρα, προσέλαμε προσωπικό ή μειώθηκε προσωπικό. Σε αυτή την περίπτωση που δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης, πώς θα βγει η διαδικασία του συν πλην, τον πόνους δηλαδή η ποινή. Και δεύτερον, πάρα πολλοί πολίτες, επειδή άκουσαν την πολιτεία πέρυσι να λέει εξοικονόμηση ενέργειας, το έκαναν. Και έφτασαν πλέον σε κατάσταση στα όρια τους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν περιθώρια να κάνουν περισσότερη εξοικονόμηση ενέργειας. Άρα ήταν συνεπής αυτό που πέρυσι η κυβέρνηση και τιμωρούνται γιατί δεν μπορούν να κάνουν παραπάνω εξοικονόμηση ενέργειας. Επίδομα πετρελαίου. Πάμε στην κάρτα επίδομα πετρελαίου. Εδώ λοιπόν αυξάνεται το επίδομα πετρελαίου, διπλασιάζεται στην ουσία και πάμε εδώ στα 300 εκατομμύρια από 174. Έχουμε τα εισοδηματικά κριτήρια που αυξάνονται από 14.000 σε 16 για τους άγαμους και από 20 σε 24 για τους έγκαμους και επιπλέον 3.000 ευρώ για κάθε τέκνο. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχει επισαφινιστεί ακόμη και δεν έχει ασχοληθεί καθόλου, δεν υπάρχει καμία διευκρίνηση. Τι γίνεται με τα περιουσιακά κριτήρια? Γιατί εγώ μπορεί να έχω τα εισοδηματικά κριτήρια. Αν όμως το σπίτι ή η περιουσία την οποία έχω υπερβαίνει το όριο, που φέτος θα υπερβεί κατά πολλές οικογένειες το όριο, γιατί όχι τι γίναμε πιο πλούσιοι, γιατί αυξήθηκαν αντικειμενικές αξίες. Εφόσον αυξήθηκαν αντικειμενικές αξίες, αυξήθηκε η αξία της περιουσίας μου, χωρίς εγώ φυσικά να έχω κάνει κάτι. Αν τα όρια παραμείνουν ίδια με πέρυσι, εφόσον θα είμαι πιο πλούσιο όσον αφορά την αξία της περιουσίας μου λόγω αντικειμενικών αξιών, θα βρεθώ εκτός επιδόματος. Μα υπάρχουν δικλείδες ασφαλείας, όπως λες, που κόβουν από όλους τους περισσότερους, δηλαδή αυτά τα οποία θα έπρεπε να πάρουν, Γιάννη. Και ύστερα μα το άλλο. Είναι αδιανόητο αυτή τη στιγμή, Αντώνη, να μην ανεβούν τα εισοδηματικά, τα περιουσιακά κριτήρια όταν έχουμε αύξηση αντικειμενικών αξιών. Ένας που παίρνει συγκεκριμένο μισό και έχει συγκεκριμένο σπίτι, το σπίτι του αξίζει περισσότερο φέτος από ό,τι πέρυσι, λόγω αξιών. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να βρεθεί εκτός. Είναι άμεση ανάγκη χθες να αυξηθούν αυτά τα όρια. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό είναι για το θέμα των επιδομάτων. Επειδή ακούσαμε τα επιδόματα. Πάμε στα επιδόματα. Πάμε στην κάρτα των επιδομάτων. Που τα λέει ο κ. Κατσαλάτα, θα τη βλέπουμε. Επιταγή ακρίβειας 250 ευρώ. Φυσικά να πούμε ότι 200 ήταν και έγινε 250, αλλά και πριν το πρώτο επίδομα που είχε δοθεί πέρυσι τα Χριστούγεννα ήταν συν 50 για κάθε παιδί. Αυτό δεν το είδαμε. Άρα λοιπόν λέει 250, αλλά ουσιαστικά είναι λιγότερα από το πέρυσι σε μια τετραμελή οικογένεια. Βέβαια, γιατί ήταν 200 πέρυσι συν 50. Αυτό λέω. Μια τετραμελής οικογένεια είχε 200 συν 100, 300. Εδώ λοιπόν σε ένα, και το πρόβλημα που έγκυται. Το φορολογητό εισόδημα το ατομικό πήγε στα 9.600. Πολύ μεγάλη προσοχή, επειδή βγαίνουν πάρα πολλοί και λένε ότι αυτοί που έχουν σύνταξη έως 800 ευρώ. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν μιλάμε για τη σύνταξη μηνιαία που είναι 800 επί 12, 9.600. Μπορεί κάποιος πολίτης να έχει κάποιο άλλο εισόδημα. Κάποια άλλη σύνταξη. Ένα ενίκιο. Ένα ενίκιο μικρό. Ακριβώς. Αλλά εδώ μιλάμε για εισόδημα. Άρα λοιπόν αρθρίζω ό,τι εισόδημα έχω να μην υπερβαίνω τα 9.600. Και προσοχή, είτε πραγματικό είτε τεκμαρτό. Ανάλογα με το τι έχω δηλώσει στην εφορία. Άρα. Το πρόβλημα λοιπόν εδώ πέρα
είναι ότι θα πρέπει να ξέρουμε το εισόδημα το ατομικό πάει στα 9.600 και το δίκαιο θα ήταν, όπως και πέρυσι, εφόσον μιλάμε για οικογένεια, να διπλασιάζονταν. Και τα 9.600 να γινόταν 19.200. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Το οικογενειακό εισόδημα πάμε θα πάει στα 16.800. Δηλαδή, στην ουσία, μειώνεται. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν εγώ παίρνω, έχω εισόδημα ως άτομο της οικογένειας, μία σύνταξη 799 ευρώ και δεν έχω τίποτα άλλο, άρα δικαιώμαι το επίδομα. Αλλά η σύζυγός μου είχε ένα εισόδημα π.χ. 10.000 ευρώ, είμαστε εκτός. Γιατί το σύνολο των δύο εισοδημάτων ξεπερνάει τα 16.800. Και εγώ ας παίρνω μία σύνταξη που είναι κατώτερη των 800 ευρώ και έχω μόνο αυτό ως εισόδημα. Επίσης, δεν θα πρέπει να είναι δικαιούχοι του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος οι μακροχρόνια ανεργοί, αυτοί οι οποίοι θα μπουν για πρώτη φορά να πληρωθούν μέσα σε αυτή τη διαδικασία, δεν θα πρέπει να παίρνουν ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Θα πρέπει οπωσδήποτε να παίρνουν επίδομα μακροχρόνιας ανεργίας από 12 έως 24 μήνες. Να θυμίσω ότι επίδομα μακροχρόνιας ανεργίας παίρνει κάποιος όταν τελειώνει η τακτική του ανεργία και πλέον από τον 13ο μήνα και μετά θεωρείται μακροχρόνια άνεργος. Εδώ λοιπόν έχουμε 35.000 ανασφάλιστους υπερήλικες. Πόσο είναι το επίδομα μακροχρόνιας ανεργίας, Γιάννη? Δεν σε άκουσα, Αντώνη. Πόσο είναι το επίδομα μακροχρόνιας ανεργίας κάθε μήνα? Είναι χαμηλότερο από την τακτική ανεργία και δεν το παίρνει πάντα, γιατί παίρνουν κριτήρια εισοδηματικά και περιουσιακά για να πάρει αυτό το επίδομα. Μέχρι τους 24 μήνες. Και να μην παίρνει απολύτως τίποτα. Δηλαδή πρέπει να είσαι. 24 μήνες, Γιάννη. Μετά τους 24 μήνες πάνω από τους 12. Τελειώνουν οι 12 μήνες τακτικής ανεργίας και από την επόμενη μέρα θεωρείσαι μακροχρόνια άνεργος. Για να πάρεις το επίδομα των 250 ευρώ, θα πρέπει να είσαι ένα χρόνο μακροχρόνια άνεργος στο ανώτερο. Από 12 δηλαδή έως 24. Και να μην έχεις ούτε σπίτι, να μείνεις ούτε τίποτα. Πρέπει ούτε να είσαι. Έχεις εγγυημένο εισόδημα, τίποτα. Αν είσαι πάνω από 2 χρόνια άνεργος, άρα λοιπόν 12 μήνες τακτική ανεργία και 12 μήνες ως άνεργος μακροχρόνιος, δεν παίρνει τίποτα. Μάλιστα. Ωραία. Εκεί πεθαίνει σίγουρα. Είναι για να πεθάνει σίγουρα, αλλά εντάξει. Ναι, ναι. Και να πούμε 172.000 άτομα με ειδικές ανάγκες. Προσοχή εδώ πέρα, γιατί μας ακούει ο κόσμος. Όχι το άτομο που είναι αμαία και παίρνει κάποια σύνταξη ή οτιδήποτε άλλο, αλλά τα άτομα που είναι αμαία και παίρνουν το επίδομα του ΟΠΕΚΑ, το προνοιακό επιδόματα, ως χαμηλοσυνταξιούχος και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει άλλα εισοδήματα. Δεν παίρνουν όλα τα αμαία. Κατάλαβα. Γιάννη, και πάμε και στις φορολογικές παρεμβάσεις, γιατί έχουμε 2 λεπτά ακόμα. Φορολογικές παρεμβάσεις. Ακούστηκαν ότι υπάρχουν παρεμβάσεις 60 εκατομμύρια για τους αγρότες και 89 εκατομμύρια για τους κτηνοτρόφους, για κόστος ζωοτροφών. Ελπίζω και εύχομαι αυτές οι ελαφρύνσεις να μην έχουν να κάνουν με το ΦΠΑ. Γιατί ακούμε διάφορα ότι θα μειωθεί ο ΦΠΑ. Μα πρέπει να καταλάβουμε ότι το ΦΠΑ είναι σκυλιόμενος φόρος, τον οποίο ο κτηνοτρόφος ή ο αγρότης τον πληρώνει για την αγορά των προϊόντων του, αλλά εκπίπτει. Ή το συμψηφίζει ή επιστρέφεται πίσω. Είναι κάτι που δεν ακουμπάει το εισόδημα του αγρότη ή του κτηνοτρόφου. Ελπίζω αυτές τις παρεμβάσεις να μην έχουν να κάνουν το ΦΠΑ, αλλά με κάτι άλλο το οποίο θα εξειδικευθεί. Απαλλαγή τέλους επιτιδεύματος. Το είχαμε ακούσει, είναι πάρα πολύ άδικο, πάρα πολύ σκληρό. Φόρο επιτιδεύματος, τέλος επιτιδεύματος πληρώνουν όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες, όλες οι επιχειρήσεις, ανεξάρτητα αν έχουν κέρδη ή ζημιές. Εδώ λοιπόν είχαμε ακούσει είτε για μείωση 50% ή για πλήρη απαλλαγή. Δεν έγινε τίποτα από τα δύο και απαλλάσσονται μόνο αυτοί που θα αυξήσουν το μέσο όρο των εργαζομένων με πλήρη απασχόληση. Γιάννη, η προκαταβολή φόρου έχουμε τίποτα, καμιά αλλαγή? Όχι, όχι, Αντώνιο. Όχι. Ό,τι ίσχυε, ισχύει και για την προκαταβολή φόρου. Μα είχε πει ότι θα το μειώσει περίπου 50%. Πώς? Βεβαίως. Μα είχαμε ακούσει και ότι υπήρχε μείωση φορολογικών συντελεστών από το 22 μάλιστα στο 20 είχε διαρρέσει για τα νομικά πρόσωπα και ελάφρυνση του φορολογικού συντελεστή για τα φυσικά πρόσωπα. Να θυμίσω ότι τα φυσικά πρόσωπα φορολογούνται με συντελεστή που φτάνει στο 44%. Είχαν επιλύσει και για μείωση του ΦΠΑ κατά 2 μονάδες από 23 σε 21 και τα λοιπά. Δεν ακούσαμε κάτι τέτοιο. Ακούσαμε όμως τη διατήρηση του μειωμένου χαμηλού συντελεστή ΦΠΑ για τον τουρισμό, τον πολιτισμό και τις μεταφορές. Γιάννη, σε ευχαριστούμε. Είσαι πολύ. Απολαυστικός. Δεν έχω άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά. Θα τα λέμε, διότι. Για τη φιλία. Εγώ τη φιλία την βάζω πάνω. Να σε καλά, Γιάννη μου. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιάννη τον Χατζησαλάτα, ο οποίος πάντα χρήσιμος. Πάει, ήταν. Ναι, για να καταλάβει ο κόσμος τι παραμύθια πάλι είπε ο Πρωθυπουργός και πού τα έπλεξε τα πράγματα. Οι τελικά οι συνταξιούχοι περισσότεροι δεν θα πάρουν τίποτα. Είναι ένα ειδικό. Έτσι. Όχι πολιτικό. Ειδικό. Βαγγέλη, νομίζω ότι τελειώσαμε για σήμερα. Ναι, γιατί πάλι. Κυρίες και κύριοι, δεν μας έφτασε ο χρόνος πάλι εδώ. Αύριο, μην ξεχάσετε. Όχι, το Ήλιον. Δημαρχείων Ηλίου. Στο Ήλιον εδώ. 7 η ώρα.
θα μιλήσει ο πρόεδρος της Ελληνικής Δύσης, ο Κυριάκος Βελόπουλος. Με αυτό θα σας καληνυχτήσουμε. Να είστε όλοι καλά. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ.